ξεκινά. Καλησπέρα μας. Λοιπόν, θα σας κάνω μια παρουσίαση τώρα με την μέχρι τώρα δουλειά που έχει γίνει. Αυτό εδώ που βλέπετε είναι ένα αυτοσχέδιο μηχανάκι, το οποίο το σκελετό επιμελήθηκε ο Γιάννης που τραβάει το βίντεο, εγώ, ο πατέρας μου, σχεδιασμό, κολλήσεις, τα πάντα. Αποτελείται από στραντζαριστό βαρέους τύπου στο κάτω κομμάτι του σκελετού, καθώς και όλα αυτά που ανεβαίνουν εδώ, τη βάση, τα πάντα. Στραντζαριστό 2 χιλιοστά, 2 επί 4 εκατοστά διαστάσεων για τα υποπλαίσια για να κρατήσει ντεπόζιτο και ιστορίες. Φτιαχτεί όλη η πλεξούδα από την αρχή από εμάς. Μπροστινό από μαλαγκούτι Phantom, προσαρμοσμένο σε ένα λαιμό φτιαγμένο στον τόρνο. Ζάντα από Honda 2, η οποία προσαρμόστηκε με διάφορους αποστάτες που φτιαχτήκαν και αυτοί στον τόρνο, όπως μπορούμε να δούμε και εδώ στο δισκόφρενο. Σωληνάκι υψηλής braking στη δαγκάνα τη διπίστονη, η οποία έρχεται από ένα μαλαγκούτι, όπως και το δισκόφρενο. Και πάμε τώρα στα πιο βασικά. Πάμε τώρα στο μοτέρ. Το μοτέρ είναι από ένα Honda 2, το οποίο έχει γίνει 72 κυβικά, βασικά 70 με 72 κυβικά εκεί πρέπει να είναι. Η εξάτμιση είναι μια Gianelli, η οποία προέρχεται από άλλο μηχανάκι κολλημένη στο λαιμό της μαμά εξάτμισης του Honda 2. Από εκεί και πέρα το ελαττήριο είναι από μαλαγκούτι Firefox, η ζάντα είναι του 2. Έχουν μπει παντού σωληνάκια, τα οποία είναι σε μπλε χρώμα για να ταιριάζουν με το μηχανάκι. Έχει φτιαχτεί η καμπάνα, όπως βλέπουμε, του συμπλέκτη. Έχει ανοιχτεί παράθυρο για να φαίνεται και έχει βαφτεί, όπως όλο το μοτέρ εξάλλου. Το κουστούμάκι θα φτιαχτεί στο χέρι. Ήδη έχουμε βγάλει κάποια προσχέδια τα οποία είναι από πολύ ωρεχάνη και πολύ τρίψιμο και πολύ ξύσιμο. Γενικά πολύ δουλειά στο χέρι. Και ήρθε η ευκαιρία σήμερα να βάλουμε το μοτέρ μπρος. Έχω κλείσει το διακόπτη. Το μηχανάκι, από ό,τι βλέπουμε, θέλει ρυθμίσματα από το καρβιλατέρ, αλλά μέχρι στιγμής δουλεύει μια χαρά. Ευχαριστημένοι, ικανοποιημένοι όλοι μας με την έως τώρα δουλειά που έχει γίνει. Υπολογίζουμε σε κανένα μήνα να βγει στον δρόμο με τελειωμένα τα πλαστικά, τα πάντα. Αυτό που μένει ακόμα είναι να φτιαχτούν τα πλαστικά, φανάρια μπροστά να μπουν, να προσαρμοστούν όλα, όπως επίσης να προσαρμοστεί και το πίσω φρένο. Αυτά. Ευχαριστούμε πολύ. Να μας επιλέξετε ξανά.